πας μωρό μου? Πού πας εσύ? Πού πας αγάπη μου? Τι όμορφο που είσαι. Τι όμορφο που είσαι. Έλα baby. Έλα baby, θες να βγεις και εσύ έξω? Έλα, έλα. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Αγάπη. Θα φας λίγο ακόμα? Θα φας λίγο ακόμα? Μπράβο. Μπράβο. Θες και εσύ? Θα φας λίγο? Όχι? Καλά. Αγάπη. Αγάπη μου. Τα αγγελούδια. The three angels.